αυλία, μήπως και δεν μου σαλέψει. Εμείς με βοηθάν από όταν ήμουν 16. Πίσω μες στην τάξη να μην βγάζω λέξη. Το βάσανο το αντέχω μόνο αν το έχω επιλέξει. Έχω να λέω πως δεν έχω βλάψει σκόπιμα. Οι φίλοι μου ηθικοί κι ας μη βαδίζουν τόσο νόμιμα. Η ψυχή μου οδηγό στο σώμα όχημα. Μην ενοχλήσεις τους δικούς μου, θα έχεις πρόβλημα. Στα λέω για να με νιώσεις μάγκα. Κι όταν βλέπω να φωνάζεις τα κουπλέ μου ανατριχιάζω πάντα. Είναι ταύτιση οι μαλάκες μου, δεν ξέρετε απ' αυτά. Γιατί γίνατε MC's μόνο για δόξα και λεφτά. Είστε ξεπούλημα του είδους, οι τάσεις για εμετό. Δεν είσαι MC με το μικρόφωνο κλειστό. Δηλώνουν μουσική με αυτό που κάνουν είναι business. Γελάω μαζί σας όσο μισώ τους φασίστες. Δεν θα τα αφήσω κάτω, πονάει μα τα αγαπάω. Άμα τα αφήσω κάτω, που θα έχω να βαστάω. Άμα τα αφήσω πάει, στο πουθενά θα πάω. Άμα τα αφήσω πάει, άμα τα αφήσω τσάω. Δεν θα τα αφήσω κάτω, πονάει μα τα αγαπάω. Άμα τα αφήσω κάτω, που θα έχω να βαστάω. Άμα τα αφήσω πάει, στο πουθενά θα πάω. Άμα τα αφήσω τσάω, τσάω.